Χαίρετε φίλοι! Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο το οποίο αφορά ένα σχετικά δυσάρεστο θέμα, τα μπουζόνια στον υδρόψυκτο κινητήρα Boxer, τα οποία είναι αρκετές φορές γεμάτα με νεροφαγώματα γιατί δεν γίνεται σωστή συντήρηση του συστήματος ψήξης. Και ένα άλλο θέμα το οποίο αντιμετωπίζουμε μερικές φορές είναι ρογμές οι οποίες δεν είναι ορατές με το μάτι, οι οποίες μπορεί να έχουν ως αποτέλεσμα το σπάσιμό τους. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς ελέγχουμε τα μπουζόνια στον κινητήρα μας. Πρώτα απ' όλα τα ελέγχουμε για νεροφαγώματα, δηλαδή σκαψίματα. Ύστερα από αυτό πρέπει να τα ελέγξουμε για ρογμές. Για να κάνουμε αυτό πρέπει πρώτα απ' όλα να τα καθαρίσουμε. Μετά παίρνουμε το μελάνι μας, το ψεκάζουμε πάνω στα μπουζόνια. Ιδανικό είναι βέβαια να πάρουμε το τεστ με πινέλο, γιατί με το σπρέι δημιουργεί ένα χάος το οποίο μετά πρέπει να καθαριστεί φυσικά. Μετά το αφήνουμε για το χρόνο τον οποίο αναφέρει ο κατασκευαστής. Ύστερα από αυτό σκουπίζουμε τα μπουζόνια έτσι ώστε να μην υπάρχει πια μελάνι πάνω σε αυτά. Και τέλος ψεκάζουμε τα μπουζόνια με τη πούδρα, η οποία εμφανίζει, εφόσον υπάρχουν, τις ρογμές. Αυτό που είναι επίσης σημαντικό να αναφερθεί είναι ότι η στρώση της πούδρας πρέπει να είναι σχετικά λεπτή, έτσι ώστε να μην κρύψει τις πολύ μικρές ρογμές. Τα μπουζόνια μπορούν να ελεγχθούν φυσικά και με άλλους τρόπους για ρογμές, για παράδειγμα με υπέρηχο ή με ακτινογραφία. Το θέμα βέβαια είναι ότι οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουν πρόσβαση σε αυτά τα μηχανήματα, γι' αυτό σας δείχνω αυτόν εδώ τον τρόπο. Ένας άλλος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να ελέγξουμε τα μπουζόνια μας είναι μέσω των ταλαντώσεων. Για να κάνουμε αυτόν τον έλεγχο παίρνουμε ένα μεταλλικό αντικείμενο, ένα κλειδί για παράδειγμα, και χτυπάμε ελαφρά τα μπουζόνια. Αν δούμε ότι η ταλάντωση σταματάει σχεδόν αμέσως, συμπεραίνουμε ότι το μπουζόνι έχει κάπου μια μικρή ρογμή και ότι χρήζει αντικατάσταση. Στο συγκεκριμένο μπουζόνι ακούμε ότι το δεξί σταματάει σχεδόν αμέσως με την ταλάντωση, ενώ η ταλάντωση του αριστερού διαρκεί πιο πολύ. Από εκεί βγάζουμε το συμπέρασμα ότι το δεξί χρήζει αντικατάσταση. Αυτό που είναι επίσης σημαντικό να αναφερθεί είναι το εξής, ότι αν συγκρίνουμε τα μπουζόνια μεταξύ τους πρέπει να έχουμε πάντα μπουζόνια ίδιου μήκους. Για τον εξής λόγο, τα μπουζόνια με διαφορετικό μήκος κάνουν και διαφορετική ταλάντωση. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω το θεατή μου τον Γιώναθαν, ο οποίος μου αγόρασε αυτό το μικρόφωνο, ελπίζω να ακούγεται διαφορά. Και ήθελα να προσθέσω και το εξής, αν κάποιος θέλει να με υποστηρίξει με κάποιο τρόπο, μπορεί να το κάνει για παράδειγμα αγοράζοντας μου κάτι από το wishlist του Amazon ή γράφοντας μου στο Instagram. Είμαι ευγνώμων για τα πάντα, τα link, δηλαδή σύνδεσμοι, βρίσκονται κάτω στην περιγραφή. Και ένας άλλος τρόπος με τον οποίο μπορείτε να με υποστηρίξετε είναι πατώντας στην εγγραφή και κινητοποιώντας τα βίντεό μου. Αυτά. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στην επισκευή και καλή συνέχεια. Γεια σας.